Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σας. Από εδώ ο φίλος μου ο Πασχάλης. Ελευθερής, ο Μάστορας, εδώ. Τεχνικός πλυντήρια, ψυγεία, κουζίνες, air condition και δεν συμμαζεύεται. Βρισκόμαστε στο τεχνικό γραφείο ανελκυστήρων Γεώργιος Ιλατζής στην Πάμο. Αυτό το βίντεο το τραβάμε για να σας παρουσιάσουμε μια αυτοσχέδια μηχανή που φτιάξαμε, φλόσο μηχανή, εποαστική και εκολαπτική μηχανή. Είναι καθαρά πατέντα δικιά μου και κάνουμε αυτό το βίντεο για να πάρουμε τα σχόλιά σας, να μας πείτε αν έχουμε κάποιο λάθος, γιατί η γνώμη μου είναι ότι από τα λάθη μαθαίνουμε και δέχομαι και τα λάθη μου και τα καλά, αν είναι σωστά ξέρω. Λοιπόν, αυτό εδώ το κουτί έχει γίνει όλο από ξύλο. Το ξύλο είναι νεβοπάν, περίπου στα 8 χιλιοστά, εκτός από το καπάκι το πάνω, το οποίο είναι πιο κοντό, για να αντέχει το άνοιγμα και το κλείσιμο με τους μεντεσέδες και τις λάμπες. Εδώ μπροστά, το οποίο θα το δούμε και σε λίγο, να αφήσω αυτό, το ξύλο από μέσα εσωτερικός είναι πενδυμένο με φελιζόλ, όπως βλέπουμε εδώ πάνω. Η θέρμανση που αποτελείται, που γίνεται μέσω αυτών των δύο λαμπών εδώ. Και έχουμε και ένα φορτούρι 12 βόλτιση από υπολογιστή, από κάποιο τοποδικό, παλιό τοποδικό. Και καλώς την Κωστάκη. Ελάτε κι εσείς, ελάτε να μας πείτε. Και προχωράμε. Τα καημένα τα κοντοπουλάκια. Ναι. Πιο κοντά για να δούμε εδώ τις λάμπες. Και επίσης είναι εδώ δύο λάμπες. Από 40 W. Και εδώ είναι το ανεμιστηράκι. Όπως βλέπετε εδώ μέσα είναι όλο επενδυμένο με το φελιζόλ. Η πόρτα κλείνει έτσι με το χερούλι. Εδώ μπροστά έχουμε ένα τζάμι για να βλέπουμε μέσα τι γίνεται. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Εδώ, όπως βλέπετε, έχω μία βάση εδώ και μία εδώ. Εδώ πέρα πάνω θα έρθει και θα τοποθετηθεί το τελάρο μας, το οποίο είναι αυτό εδώ με τα που θα μπουν τα αυγά. Εδώ από τους βλέπετε οι τρύπες όλες είναι 91, οπότε έχουμε 90 αυγά. Λοιπόν, κάνε λίγο το κάμεραμαν, παρακαλώ, για να... Μάλιστα. Αυτό είναι το τελάρο μας και προσαρμόζεται σε εκείνες εκεί τις δύο τις βάσεις. Πριν βάλω το τελάρο στη μηχανή, θα ήθελα να εξηγήσω τι χρησιμεύει αυτό εδώ το σκαφάκι με το νερό που έχω μέσα και αυτό το σωλήνα. Εδώ το τοποθετώ έτσι. Εδώ πέρα τον αφήνω στη μέση. Αυτό το σκαφάκι έχει νερό μέσα με μία αντίσταση πλυντηρίου, η οποία μέσω ενός θερμοστάτη βούρο που έχω εδώ πέρα ρυθμίζω απ' έξω την υγρασία μέσα στο θάλαμο όλο. Έχω βάλει αυτήν τη σωλήνα εδώ, το οποίο περνάει από κάτω από μία τρύπα, για να βάζω νερό απ' έξω, να μην ανοίγω το καπάκι και χάνω θερμοκρασία. Εντάξει, αυτά πιστεύω είναι υψηλά γράμματα. Από εδώ θα τα δείξουμε σε λίγο. Τώρα, να βάλω το τελάρο. Λοιπόν. Ωραία. Εδώ σε αυτό το σημείο μπήκε το τελάρο. Εδώ όπως βλέπετε έχει ένα μπράτσο, στο οποίο έχουμε
από πίσω τοποθετήσει ένα μοτέλ 12V DC, το οποίο είναι από ελκαθαριστήρες αυτοκινήτων. Θα μας γυρνάει τα αυγά μία από εδώ, μία από εκεί, μέσω ενός ηλεκτρολογικού κυκλώματος, μέσω των τερματικών διακοπτών. Θα πηγαίνει μία εδώ και μία εκεί, να γυρνάει τα αυγά ανά 4 ώρες που θέλουμε. Ναι. Όλα αυτά θα σας τα δείξουμε σε λίγο, βάζοντας μπρος. Λοιπόν, μέσα εδώ στο τελάρο έχουμε, θα τοποθετήσει και στη μέση περίπου εδώ, ένα θερμόμετρο, υγρασιόμετρο, το οποίο έχει μαγνήτη από πίσω και κάθεται. Δεν έχουμε πρόβλημα σε αυτό. Και εδώ έχουμε το αισθητήριο του θερμοστάτη του εξωτερικού. Αυτό θα προσαρμοστεί εδώ ενδιάμεσα στα αυγά σου, για να βλέπει την θερμοκρασία. Εδώ έξω έχουμε τον θερμοστάτη που ελέγχει τις λάμπες, το οποίο είναι το πουρο το μαύρο το καλώδιο. Λοιπόν, και τώρα θα το βάλουμε στο ρεύμα να σας κάνω μια πρόβα. Αυτή τη στιγμή πήρε μπρος. Εδώ δείχνει τη θερμοκρασία που υπάρχει μέσα στο... Αυτός ο αισθητήρας μας την δείχνει. Εδώ πέρα. Το πουλ που θα το βάλουμε μέσα στα αυγά. Να βλέπει τι θερμοκρασία έχουμε. Οι λάμπες κάνουν τη θερμοκρασία. Το μοτέρ δουλεύει συνέχεια. Σβήσουν να ανάψουν οι λάμπες. Και θα ήθελα να δείξεις λίγο εδώ τώρα πώς θα λειτουργήσει το τελάρο ανά 4 ώρες που θα κάνουμε τον χρονοδιακό. Λοιπόν, εδώ έχω τοποθετήσει ένα χρονοδιακόπτη που θα σας το δείξω σε λίγο, γυρνώντας το ρολόι μόνο του, έρχεται και σταματάει στο επόμενο διακόπτη. Μετά από 4 ώρες, καθώς γυρνάει ο χρόνος, το ρολόι, ερχόμαστε στην άλλη θέση. Εντελώς αυτόματα, δεν κάνετε τίποτα εσείς. Λοιπόν, τώρα, η θέση που πρέπει να βρίσκονται τα αυγά είναι 40 μοίρες. Λοιπόν, οι λάμπες που βάλαμε είναι 2 40 W πυρακτώσεως. Είναι 2 γιατί σε περίπτωση που καεί μία η λάμπα να δουλεύει άλλη, να μην πέσει η θερμοκρασία. Εδώ το φανάκι λειτουργεί συνέχεια, κοιτάξτε το, για να κυκλοφοράει την θερμοκρασία ομοιόμορφα σε όλα τα αυγά. Αυτό δουλεύει συνέχεια. Το είδατε, κλείνουμε το καπάκι για να δούμε τώρα πώς θα ανεβάσει η θερμοκρασία. Εδώ μπροστά έχουμε βάλει ένα γυαλί, το οποίο μας επιτρέπει να βλέπουμε μέσα τι γίνεται για την υγρασία. Απ' έξω βλέπουμε εδώ πως ανεβαίνει η θερμοκρασία, στο 21 φτάσαμε τώρα. Το κουτί δεν έχει τελειώσει, το έχουμε περάσει ένα χέρι βελατούρα και θα γίνει το τελικό βάψιμο. Και μέσω του θερμοστάτη που είπαμε ελέγχουμε την υγρασία μέσα στο όργανο που έχουμε τοποθετήσει. Αυτά κυρίες και κύριοι. Ελπίζουμε να βγάλουμε πουλάκια. Μόλις θα έχουμε κάποιο ζωντανό πουλάκι
θα τραβήξουμε και ένα δεύτερο βίντεο για να σας δείξουμε τα αποτελέσματα. Δεχόμαστε κάθε σχόλια, λάθη που έχουμε κάνει, να μας τα υποδείξετε, γιατί όπως είπαμε, τα λάθη να κάνουμε. Ευχαριστώ, γεια.